κανάλι Κρεατάκι Cook and Taste, παιδιά, από το κανάλι του Κρεοπολίου Κρεατάκι εδώ στην περιοχή του Λαγκαδά. Είμαι ο Γιώργος Ταχμαζίδης και ξανά επανερχόμαστε, κάνουμε ένα update του καναλιού. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε να δείτε τι γίνεται. Παιδιά, όπως πολύ γνωρίζετε, το κανάλι γενικά, το YouTube και οι creators εκεί έξω, ότι χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο και ο λόγος που σταματήσαμε λίγο να γυρίζουμε βίντεο ήταν γιατί ήρθε νέο μέλος στην οικογένεια και οι υποχρεώσεις αυξήθηκαν, ο χρόνος περιορίστηκε πάρα πολύ και γι' αυτό το λόγο, παιδιά, δεν μπορούσαμε να γυρίσουμε βίντεο. Αυτό που είδαμε, βέβαια, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, είναι ότι, παιδιά, είδα ότι αφήσαμε το κανάλι με 300 και συνδρομητές και έχουν ανέβει χωρίς να ανεβάσω, παιδιά, ούτε ένα βίντεο στους 1200. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Αυτό δείχνει ότι σας αρέσουν τα βίντεο που κάνουμε. Και γι' αυτό ήταν ένα έναυσμα για να ξαναξεκινήσω το κανάλι και ο χρόνος τώρα είναι περισσότερος και για να κάνουμε πράγματα, παιδιά, να δείξουμε πράγματα που μας αρέσουν και μαγειρική και κοπή. Και τι εννοώ, πάμε να τα δούμε τα πράγματα από την αρχή, παιδιά. Παιδιά, να ξέρετε, σε αυτή τη σεζόν, έτσι να τα πούμε όμορφα, ωραία, θα έχουμε 10 με 12 περίπου βίντεο μέχρι το Πάσχα. Αν δεν προλάβουμε μέχρι το Πάσχα 10-12, θα κάνουμε 8. Και τα υπόλοιπα θα τα κάνουμε μετά το Πάσχα. Πάντως η σεζόν φέτος θα κυμαίνεται σε αυτούς τους αριθμούς. Και γεροί να είμαστε, πάμε για την επόμενη. Τώρα, παιδιά, αλλάζουμε λίγο το κανάλι. Πέραν ότι δεν είναι η γυναίκα μου δίπλα, το βλέπουμε. Αυτή ακόμα δεν μπόρεσε να ξεμπλέξει από τα οικογενειακά. Πέραν από αυτό, η διαφορά που έχουμε τώρα στο κανάλι σε σχέση με πριν είχαμε βίντεο κοπής μαγειρικής. Τώρα, παιδιά, θα έχουμε σε ένα βίντεο και τα δύο, αλλά θα τα έχουμε λίγο πιο περιεκτικά και πιο εύκολα τα κοπής για να μπορέσουμε να τα κάνουμε, παιδιά, εδώ στο σπίτι και επεξηγητικά. Τι εννοώ με αυτό? Παιδιά, εγώ μάγειρας δεν είμαι. Μαγειρεύω εδώ και 3-4 χρόνια. Πάντα μαγείρευα ευκαιριακά, λίγα πράγματα όμως. Και, παιδιά, μαθαίνω κάθε μέρα περισσότερα πράγματα και ενδιαφέροντα πράγματα. Όντως η μαγειρική είναι μεγάλο ταξίδι και από τη γυναίκα μου και από τη μητέρα μου και από πελάτες. Πολλές συμβουλές. Και αυτό θα κάνουμε και εδώ στο κανάλι, παιδιά, σιγά σιγά. Θα αρχίσουμε μαζί να κάνουμε πράγματα, θα ακούσω και τις προτάσεις δικές σας. Αυτό που θέλω από εσάς είναι στα σχόλια κάτω να μου γράψετε από τι απορίες έχετε γενικά σε ό,τι αφορά, παιδιά, την κοπή του κρέατος και στο κρέας, στα κρέατα. Από πού είναι το κάθε κομμάτι, πού μαγειρεύετε το κάθε κομμάτι και. Και ο βασικός λόγος, παιδιά, που είμαι πάλι εδώ, θέλω να πιάσετε μαχαίρι. Όλοι σας. Θέλω να μπείτε στην κουζίνα και να πιάσετε μαχαίρι. Να κάνετε πράγματα τα οποία εύκολα μπορείτε να τα κάνετε με λίγη βοήθεια από μένα. Παιδιά, είναι πολύ όμορφο να ξέρουμε να κόβουμε στο σπίτι διάφορα πράγματα πάνω στο κρέας. Πήραμε ένα κομμάτι από τον κρεοπόλη μας, να το κόψουμε όπως θέλουμε, να το γεμίσουμε, να κάνουμε διάφορα. Αυτό θα κάνουμε, παιδιά. Θα έχουμε και κοπή και μαγειρική. Θα έχουμε κοπή και στο κατάστημα. Εκεί πέρα, γιατί δεν μπορώ κάποια πράγματα να τα φέρω εδώ. Επεξηγητική κοπή εκεί πιο πολύ, από πού θα πάρουμε ένα κομμάτι, και θα έχουμε κοπή και εδώ. Θα σας πω τώρα τα δύο επόμενα βίντεο, δεν θα σας τα πω όλα, για να έχουμε όλη αγωνία για τη συνέχεια. Θα έχουμε, παιδιά, πώς κάνουμε ρολό κοτόπουλο από την αρχή στο σπίτι. Τι εννοώ από την αρχή? Θα έχουμε το κοτόπουλο, πώς το ξεκουκαλίζουμε, να το γεμίσουμε, να το τυλίξουμε, σημαντικό, παιδιά. Δεύτερο βίντεο, πώς κάνουμε λουκάνικα, παιδιά, στο σπίτι. Χωρίς να πάρουμε, παιδιά, μηχανήματα κρεοπολίου, ακριβά και μεγάλα. Πώς θα το κάνουμε στο σπίτι. Ωραία, αυτά, παιδιά. Όπως είδατε στη φωτογραφία στην αρχική από το βίντεο, θα έχουμε και τα κομμένα, παιδιά, της προηγούμενης σεζόν, τα οποία, παιδιά, δεν σας το κρύβω, είχαν πάρα πολύ πλάκα. Θα το δείτε κι εσείς. Οπότε κάντε like, παιδιά, subscribe, έρχονται πολλά tutorial, πολλά βίντεο ενδιαφέροντα για εσάς και τους μάγειρες εκεί έξω. Ωραία, οπότε like, παιδιά, και subscribe και πάμε να δούμε τα αστεία κομμένα βίντεο. Από μένα καλή συνέχεια σε όλους, θα τα πούμε αργότερα. Μοσχαράκι ριγανάτο λέγεται. Εδώ έλα, πού πας? Λίγο νερό θέλω. Να πιείς? Ναι, όχι, να κάνω μπάνιο. Κι άλλο. Άστο τώρα εδώ να παίρνει εδώ, γύρνα το σε μένα. Αυτό γύρνα. Όχι σε σένα, σε μένα. Τα πιάνεις, Έλα. Τι κάνεις? Δεν πειράζει, ρίξ' το. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια. Γεια σας.
Δεν υπάρχει. Δεν είναι. Είμαστε στο κανάλι του YouTube. Cook and taste. Τα χέρια πάνε κάτω. Όπου θέλεις. Κατ. Για οι νοικοκυρές που δεν το γνωρίζουν. Εσύ θα σας ξαναπάρω και... Όταν είσαι έτοιμη. Είσαι. Και μια συνταγή που δεν αναφέρεται στο κανάλι μας, στο κρεατάκι, στο κρεοπολείο μας κρεατάκι, αναφέρεται, λέμε. Όχι. Και στη συνέχεια θα τα στραγγίξουμε πολύ καλά, γιατί έχουν υγρασία. Τώρα θα τα βάλουμε στο θα προσθέσουμε τα λαχανικά από το μούλτι. Πάρε μια ανάσα. Είπαμε χοντρά. Δεν πρέπει να το... Αφού κόβω και με κοιτάς που κόβω. Πες μου, πιο λίγο. Μην βιάζεσαι. Να μπούμε στο πλάνο λίγο μαζί, μην βιάζεσαι. Κλαίω. Το πάω στο